οικογένεια, να είναι η διοίκηση μια οικογένεια και να μην υπάρχουν ούτε να σου κάνει το λάκκο κανένα, ούτε να στρέφει και να σου ρίχνουν. Αυτά τα πράγματα εμείς εδώ πέρα, γι' αυτό και μας βλέπετε και διερωτάτε πολλοί κόσμος και λένε καλά. Πώς πάει αυτή με 4 έξοδα η ομάδα κτλ. Αυτή η ομάδα βλέπει ότι υπάρχει μια διοικητική ηρεμία και συνεργασία αρέστη. Και αυτό προσπαθούμε να μεταφέρουμε και στα αποδυτήρια και στους ποδοσφαιριστές. Εδώ θέλω να διακόψω λίγο το φίλο μου τον Μάνο. Επειδή, όπως είπα και προηγουμένως, προερχόμαστε από φίλοι της παιδικής φύλαχτης, οπαδοί, το Παραγοντιλίκι είναι εντελώς διαφορετικό από το Φύλακτος. Αυτό το αναφέρω γιατί ανάφερε ο Μάνος εδώ ένα όνομα του Γιάννη του Καρά, που καλός ή κακός έχει γράψει μια ιστορία και ο τρόπος ο οποίος έφυγε, θέλω να πιστεύω, τώρα πλέον που και εγώ έχω μπει σε αυτό το λούκι που λέγεται Παραγοντιλίκι, ίσως να μην τέριαζε. Γιατί ξέρεις, είναι πολύ άσχημο να θες να βοηθήσεις το παιδί σου να σπουδάσει και να μην μπορείς. Γιατί θέλω να πιστεύω ότι ήθελε να το σπουδάσει το παιδί του, να το κρατήσει ψηλά. Θέλω να πιστεύω. Δεν μπόρεσε. Έτσι και δεν μπόρεσε. Και αυτό μπορεί να τύχει στον καθένα μας, έτσι. Στον καθένα μας μπορεί να τύχει. Δηλαδή σήμερα και μέχρι εκεί που ο Θεός θα μας οδηγήσει μέσα από τις επιχειρήσεις μας και από τις δουλειές μας να έχουμε μια οικονομική άνεση, να συντηρούμε αυτή την αγάπη την οποία έχουμε, εντάξει, μπορεί αύριο να γίνουμε εμείς αυτοί οι οποίοι... Να γίνουμε και εμείς καράδες, δηλαδή. Καράδες. Και μιλάω μόνο για τον Γιάννη τον Καρά και όχι για άλλους. Τονίζω γιατί επειδή το όνομά του έχει συνδεθεί και με άλλους. Ναι. Καταλαβαίνω ακριβώς γιατί και ο κόσμος πιστεύω ότι πλέον έχει μάθει τι ήταν ο Γιάννης ο Καράς το δεχτή. Και ότι κάπως τελείωσε κάπως άδοξα, θα έλεγα σε εισαγωγικά, γιατί δεν μπορούσε. Δεν άντεξε. Δεν άντεξε. Ξέρεις τι γίνεται μεγάλη. Δηλαδή, άκουσα λίγο να σου πω κάτι. Επειδή κάνουμε μια σφαίρη. Γεια σας, εμείς είμαστε φίλοι. Κακά τα ψέματα, χωρίς να θέλουμε να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας, η προοδευτική είναι μια από τις μεγάλες κυρίες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Όπως και να το κάνουμε. Και ας μην το δέχονται μερικοί, οι περισσότεροι το δέχονται. Γιατί η προοδευτική, στην δράμα άμα πας τώρα και πεις προοδευτική δεν ξέρουμε. Στα μουδανιά άμα πας και πεις προοδευτική δεν ξέρει όλος ο πλανήτης. Όλη η Ελλάδα, όχι όλο Ευρώπη. Όλη η Ελλάδα. Εντάξει. Το θέμα του παράγοντα στην προοδευτική είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Γιατί η επιτυχία από την αποτυχία είναι σε μια κλωστεκρεμάμενη. Ξέρεις γιατί? Γιατί αυτή η ομάδα έχει πίεση από τη φύση από μόνη της. Δεν είναι μια ομάδα που πήγαν παράγοντες να πούμε θα κάνει μια καλή πορεία κτλ. Στην προοδευτική πρέπει να κάνει πρωταθλητισμό. Για να δικαιωθεί και ο κόσμος, γιατί έχει πολύ λαό από πίσω της και είναι μεγάλες οι απαιτήσεις. Το καταλαβαίνεις, θέλω να σου πω, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό ήταν ακριβώς και η επόμενη ερώτησή μας, πόσο δύσκολα είναι το να είσαι παράγοντας που δεν πιστεύω ότι είναι πλήρως. Πάρα πολύ δύσκολο. Το ίδιο έκανα και εγώ όταν ήμουν αφύλακτος. Γιατί η προοδευτική είναι έτσι η προοδευτική βγαλμένη. Είναι σε εισαγωγικά καταδικασμένη. Να πρωταγωνιστεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ θα μου επιτρέψεις εδώ να έχω και μια προσωπική εμπειρία. Από την αντιπέρα όχθη, αν μπορούμε να την ομάδουμε με αντιπολίτευση, έχω τον ίδιο τον αδελφό. Έτσι, που και αυτός είναι προοδευτικάνος, αλλά τον καταλαβαίνω απόλυτα, αυτόν και τους υπόλοιπους, για κάποια ατυχή αποτελέσματα τα οποία έχουν έρθει αυτή τη στιγμή στην προοδευτική. Θέλω όμως να διαβεβαιώσω όλο τον κόσμο ότι τουλάχιστον όσο είμαι εγώ στο τιμόνι της προοδευτικής μαζί με τον Μάνο και τον πρόεδρο, θέλω να πιστεύω, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία σε εκατομμύριο να δώσουμε παιχνίδι της προοδευτικής. Έτσι, ούτε μία σε εκατομμύριο. Γιατί είμαστε παιδιά, όπως είσαστε και εσείς, του να φωνάξουμε, του να, να ακολουθήσουμε την ομάδα μας, του να τρέξουμε, του να βάλουμε το κασκόλ μας, του να πετάξουμε τα χαρτάκια μας, τα έτσι μας, τα αλλιώς μας, πάντα σε κοσμικά πλαίσια. Έτσι, γιατί έχουμε και κάποια παρατράγοντα, τα οποία... Θα αναφερθούμε και παρακάτω σε αυτά. Πιστεύετε ότι πού μπορεί να φτάσει η προοδευτική και ποιες φιλοδοξίες έχει αυτή η παρούσα διοίκηση?
Πού μπορεί να φτάσει. Πού μπορεί να φτάσει. Πού πιστεύω ότι μπορεί να φτάσει αυτή η προοδευτική και ποιες φιλοδοξίες έχει η αντίκηση. Να πάρω εδώ το... εγώ θα σε παραπέμψω στο πρώτο φύλλο της Φωνής της Προοδευτικής. Έπειτα από 30 και πλέον χρόνια βγήκε και η εφημερίδα της Προοδευτικής, η οποία αναφέρει το εξής σε μια συνέντευξη δική μου, ότι η προοδευτική είναι του κόσμου της και όποιος θέλει να βοηθήσει είναι οι πόρτες ανοιχτές. Τι σημαίνει αυτό? Όσο περισσότεροι μαζευτούμε γύρω από αυτό το τραπέζι, με ένα γνώμονα και όχι προσωπικό συμφέρον, το τονίζω, τόσο ψηλότερα μπορεί να φτάσει και η ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι την προσπάθεια τη δικιά μας, αυτή που ξεκινήσαμε φέτος, επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί προοδευτικά, είναι σωστοί που αγαπάνε πραγματικά αυτό που κάνουμε κι εμείς, και το πιστεύω δηλαδή ακράδαντα, πιστεύω ότι αν η ομάδα περάσει αυτό το σκόπουλο που λέγεται Δέλτα Εθνική και ανεβεί στην επαγγελματική κατηγορία, την λεγόμενη Γάμα Εθνική, με λίγο συσπήρωση των δυνάμεών μας, που το πιστεύω ακράδαντα υπάρχουν οι άνθρωποι και οικονομικά να στηρίξουν την ομάδα και την προσπάθειά μας, πιστεύω ότι είναι εύκολος ο δρόμος για μας, με αυτό το χάραμα που έχουμε κάνει ήδη, να πάμε την ομάδα σε 2-3 χρόνια εκεί που της αρμόζει. Και όπως ξέρετε όλοι, αυτό όταν λέω της αρμόζει, εκτός από την δεν είναι τίποτα άλλο από την αλφα-εθνική. Αλλά για να γίνει όμως αυτό, πρέπει να μην υπάρχουν ούτε κόντρες, να μην υπάρχουν ούτε προτεραιότητες ατομικές, πάνω απ' όλα, όπως είπε και ο Σταμάτης, σε αυτό το τραπέζι να βγαίνει μια γνώμη για το καλό της ομάδος. Όχι προσωπική γνώμη. Και πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια που η ομάδα, 3-4 χρόνια πελαγοδρομή, γιατί στη μέση μπορεί να μπήκαν και 2-3 προσωπικά συμφέροντα. Οποιοςδήποτε θέσει θέμα προσωπικού συμφερόντος στην προοδευτική, δεν πρόκειται αυτή η ομάδα να σταδιοδρομήσει. Έτσι πιστεύω εγώ. Όπως διηγούμε φέτος, αν όλα πάνε καλά και με τη βοήθεια 2-3 ατόμων που θα έρθουν να βοηθήσουν, σίγουρος είμαι για αυτούς και οικονομικά και ηθικά την ομάδα, η ομάδα μαζί με τον κόσμο της θα γίνει η παλιά δύναμη της προοδευτικής. Υπάρχει ικανοποίηση για την έως τώρα πορεία της προοδευτικής ή πιστεύατε, ας πούμε, ότι θα μπορούσαμε να είχαμε πετύχει και το κάτι παραπάνω έως τώρα που ήταν? Με ρωτάς σαν φύλαθλο για σε παράγοντα? Αν ξεκινήσουμε σαν φύλαθλο. Σαν φύλαθλο. Σαν φύλαθλος δεν χορταίνεις ποτέ να βλέπεις την ομάδα σου να νικάει. Σαν φύλαθλο. Σίγουρα. Μόνο να νικάει. Σαν παράγοντα όμως έχω να σου πω το εξής, ότι δεν είναι όλα στο δικό σου χέρι. Μια κακή μέρα 2 ποδοσφαιριστών ενός κακού αγωνιστικού χώρου, 2 ελλείψεων, μια κακή στιγμή έχει φέρει αυτή τη στιγμή την ομάδα στους 4 βαθμούς πίσω. Θέλω εγώ να θυμίσω και να πω ότι αυτή η ομάδα που είναι αυτή τη στιγμή 4 βαθμούς πίσω έχει κερδίσει στον Οροπό, έχει περάσει από καυτή έδρα όπως είναι της Ελλάς Ποντίο, έχει πάρει διπλό στην Κανονή που είναι ομάδες πρωταγωνιστούν, έτσι, και έφερε 2 ατυχή αποτελέσματα με ομάδες τις οποίες, αν θέλεις, και τις υποτιμήσαμε κιόλας. Έτσι. Λοιπόν, με λίγη προσπάθεια, ο φύλαθλος που σου απάντησε προηγουμένως και ο παράγοντας που σου απαντάει τώρα, πιστεύω ότι θα είναι ήδη και το αποτέλεσμα. Γιατί σαν φύλαθλος ήθελα να το κάτι παραπάνω. Σαν παράγοντας όμως, επειδή βλέπω και κάποια πράγματα, πιστεύω ότι θέλαμε λίγο δουλειά παραπάνω. Πιστεύω ότι όμως πλέον κάπως το έχετε συνειδητοποιήσει αυτό το θέμα και έχετε πάρει και εσείς τα ανάλογα μέτρα και τον άλλο, έχετε κάνει και τον ανάλογο πλάνο δράσεως. Για τον Δεκέμβρη δράση. Και θα... Να πούμε για την πορεία αυτή, να απαντήσω και εγώ. Ναι, βεβαίως. Βασικά, η πορεία της ομάδος είναι καλή
σχετικά είναι καλή. Γιατί αν θυμηθούμε τις δύο προηγούμενες χρονιές που η ομάδα ήταν στην Δέλτα Εθνική, δεν είχε κανένα άλλη πορεία. Είναι έτσι. Βέβαια, η ομάδα δεν είναι στην κορυφή. Γιατί αν δεν είναι στην κορυφή είναι αποτυχία. Ξεκινάμε με τα βασικά. Αλλά κρίνοντας από τις ομάδες του ομίλου μας, εγώ πιστεύω ότι η προοδευτική έχει και το καλύτερο υλικό και κόσμο και προδιαγραφές για να βγει. Και εγώ πιστεύω να βγει προοδευτική. Και θα με θυμηθείτε. Το γιατί είναι η επόμενη ερώτησή σου, παράδειγμα, μας κάνεις, ότι εμείς σαν διοίκηση ξέρουμε 2-3 πράγματα που πονάει η ομάδα και μόλις ενισχυθεί η ομάδα σωστά εκεί, η ομάδα θα βγει άνετα από τη Δέλτα Εθνική. Έτσι πιστεύω εγώ. Μάλιστα. Ξεκινήσατε, κάνετε μια εισαγωγή στην επόμενη ερώτηση, η οποία αφορά την ενίσχυση της ομάδος τώρα που μιλάμε. Ήδη ένας παίκτης έχει προσαρτηθεί στο ρόστερ, τον είδαμε και σήμερα στην προπόνηση. Βασιλάκης Παναγιώτης, αν δεν κάνω λάθος. Είναι και κορώνη. Τώρα δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα για αυτό το ποδοσφαιριστή. Θα θέλαμε πρώτον να μας πείτε για το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή τι είδατε, τι σας άρεσε και πώς έγινε όλη αυτή. Πώς ολοκληρώθηκε αυτή η μεταγραφή, γιατί από ό,τι είχαμε μάθει και από πληροφορίες ήταν διακαής πόθος ομάδων της Δέλτα Εθνικής και δεν ξέρω αν είναι και της Γάμα. Ξέρεις τι γίνεται σε αυτό που λες. Δεν πάει να είναι ο πόθος ομάδων Γάμα Εθνικής, Β Εθνικής. Αυτό το παιδί που μιλάμε τώρα, ο Βασιλάκος, επειδή είναι προοδευτικά οι καταστήματα του και του πατέρα του, είναι προσωπικός μου φίλος και του παιδιού, η Παναγία ίδια του έκανε πρόταση να ξέρει στο μυαλό του έχουν πάντα την προοδευτική. Και αυτό το παιδί αυτό είναι μέσα από την προοδευτική, γι' αυτό κιόλας ήρθε και σε εμάς. Πάνω απ' όλα είναι ανερχόμενο ταλέντο, είναι 19 χρονών. Και να ξέρεις πάντα ότι η προοδευτική είναι χαρά της που θέλουν οι παίκτες να φορέσουν τη φανέλα της. Αυτό είναι ο καημό μας σε εμάς. Το καλό στην υπόθεση είναι αυτό. Να μην πάρεις έναν τουρίστα. Να πάρεις ένα παιδί που θα μου χτίσει για τη φανέλα και θα αισθάνεται καλά για αυτό που θα κάνει για αυτή την ομάδα. Γι' αυτό κιόλας, εκτός από την ποδοσφαιρική του αξία, που είναι δεδομένη, είναι και αυτό που σου λέω. Και έτσι εμείς που λειτουργούμε σαν διοίκηση, δεν παρακαλάμε κανέναν, ναι. Ούτε λέμε, σε παρακαλώ θα έρθεις και έλα στην ομάδα μας κτλ. Πάνω απ' όλα ένα θέλει να παίξει και για την ομάδα. Και μετά έρχονται τα άλλα και τα λεφτά και οτιδήποτε άλλο. Το καταλάβεις τι να σου πω. Γι' αυτό κιόλας θα γίνουμε και δυνατή ομάδα. Και ένα από τα παιδιά αυτά είναι αυτό το παιδί που ήρθε. Κύριε Τσίρο, το σχόλιο σας. Μιχάλη, το σχόλιο μου σε αυτή την ερώτηση είναι το εξής. Θέλω να συμφωνήσω με όσα είπε ο φίλος μου ο Μανούλης εδώ πέρα. Εγώ πιστεύω ότι η ομάδα μπορεί να επωφεληθεί και εκ των έσω. Παιδιά όπως ο Μικαήλ και κάνα 2 τραυματισμούς ακόμα μπορούν να βοηθήσουν την ομάδα στο δεύτερο γύρο. Η διοίκηση δεν κρέμεται, δεν στέκεται μάλλον σε αυτό το πράγμα. Έχει κάνει 4-5 επαφές με παίκτες αξιόλογους. Το σημαντικό όμως το οποίο το ανέφερε ο Μάνος εδώ πέρα για την πρίκα την οποία εμείς προσπαθούμε να δώσουμε στην ομάδα είναι παίκτες μικρής ηλικίας, ταλέντα, να αγαπήσουν την ομάδα, την προοδευτική να την αγαπήσουν, να τους κάνουμε πολλωμένους προοδευτικάνους, γιατί μια ζωή η προοδευτική ήταν ομάδα δυνατή της δύναμης και ναι, διεξαρτάται από άλλους. Αυτό δεν είναι. Εμείς δεν θέλουμε να φέρουμε παίκτες των 6 μηνών, για να σου πω διαφορετικά. Εμείς θέλουμε να φέρουμε παίκτες 1,5 χρόνου και πάνω. Να τον έχουμε τον παίκτη δικό μας, γιατί στην δεύτερη εθνική θα πρέπει να ξέρετε ότι είναι διαφορετικά τα πράγματα. Είναι χρονίτες οι παίκτες, δηλαδή έρχονται για 1 χρόνο, 6 μήνες και θα πάρουν. Εμείς λοιπόν δεν θέλουμε τους παίκτες. Εμείς θέλουμε παίκτες να είναι η πρίκα της προοδευτικής. Εντάξει, και μέσα σε αυτός είναι ο Βασιλάκος. Τώρα, από εκεί και πέρα, μέσα στις επόμενες ημέρες, θέλω να πιστεύω ότι θα κλείσουν ευτυχείς 2-3 μεταγραφές τις οποίες έχουμε αυτή τη στιγμή επαφή. Από μέρα σε μέρα και από ώρα σε ώρα περιμένουμε εμείς το OK το δικό τους, γιατί εμείς δεν παρακαλάμε κανέναν, όσο και μεγάλο το όνομα να είναι αυτό. Είναι μεγάλο το όνομα, αλλά δεν μας νοιάζει. Όσο και μεγάλο το όνομα να είναι αυτό, δεν παρακαλάμε κανέναν. Εμείς θέλουμε να έρθουν πρώτα για την προοδευτική
Εντάξει. Και για τον κόσμο της, τον οποίο αυτόνανε εμείς υπηρετούμε. Μάλιστα. Πάντα με τη σύμφωνη γνώμη του προπονητή. Ενώ κάτσαμε κάτω αυτό και κάναμε τις εκθέσεις μας και τα πλάνα μας. Και αφού είδαμε ότι πονάει η ομάδα σε 2-3 θέσεις, να είστε σίγουροι ότι η ομάδα θα ενισχυθεί κατά τον καλύτερο τρόπο εκεί που πονάει. Βασικά μόνο και μόνο εκεί που πονάει, γιατί υπάρχει και υλικό από πίσω το οποίο μπορεί να βοηθήσει την προσπάθεια αυτή. Λόγω παιχτικό. Σίγουρα αυτό που είπε και ο Σταμάτης, ότι έχω μιλήσει εγώ προσωπικά με τον πρόεδρο και με τον Σταμάτη με 2-3 παίχτες οι οποίοι έχουν παίξει και β' και γ' εθνική. Περιμένουν να μας απαντήσουν, θέλουν τα παιδιά να έρθουν στην ομάδα. Βέβαια, δυσκολίες υπάρχουν σε κάθε μεταγραφή, ξέρετε, υπάρχει και ανά πάση στιγμή δυσκολία. Πιστεύω να έχουν όλα αίσιο τέλος και μέχρι την Παρασκευή που θα κόψουμε και την πίτα μας να είναι και μεταγραφές για παρουσίαση. Πιστεύω ότι εγώ δεν έχω άλλη ερώτηση όσον αφορά για το θέμα των μεταγραφών. Δεν ζητάμε να μάθουμε ονόματα γιατί για ευνόητους λόγους πάνω απ' όλα. Εντάξει, βασικά ναι. Λοιπόν, θα ήθελα απλά να προχωρήσουμε σε μια ερώτηση η οποία είπατε πριν ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι σε κάποια δεδομένη χρονική στιγμή θα βοηθήσουν, θα μπουν και αυτή στη διοίκηση, αν κατάλαβα καλά. Κάτι τέτοιο υπόθηκε. Εγώ θα σας κάνω την ερώτηση ως εξής. Εάν πραγματοποιηθεί ο στόχος της άνθρωπος, θα γίνει πραγματικότητα η άνθρωπος, όλοι το θέλουν και όλοι πιστεύουν ότι θα γίνει. Θα υπάρξουν κάποιες διοικητικές αλλαγές, κάποιο διαφορετικό πλάνο, έχετε κάτι ήδη υπόψη σας, έχει συζητηθεί κάτι συγκεκριμένο, γιατί θα μιλάμε για γάμα εθνική, για ΠΑΕ, είναι διαφορετικά τα δεδομένα πλέον. Μιχάλη, να σου μου επιτρέπεις να το απαντήσω εγώ. Άκου να σου πω κάτι. Στην προηγούμενη σου ερώτηση, σου απάντησα ότι εμείς είμαστε διαχειριστές του κόσμου. Εάν αυτή τη στιγμή, οποιαδήποτε στιγμή, είτε στη Δέλτα, είτε στη Γάμα εθνική, βρεθούν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν πραγματικά να βοηθήσουν τον ιστορικό σύλλογό μας της προοδευτικής και είναι προοδευτικάνοι, και άσχετα αν θέλεις αν είναι προοδευτικάνοι, θέλουν να βοηθήσουν, εμείς θα τους ανοίξουμε την πόρτα. Τώρα, επειδή ακούγονται πολλά κατά καιρούς για ονόματα, ότι θέλουν να έρθουν να βοηθήσουν, να κάνουν, να αλλάξουν. Εμείς δεχτήκαμε ανθρώπους εδώ πέρα, οι οποίοι ακούγονται ότι θέλουν να έρθουν να βοηθήσουν. Όταν όμως ήρθε η ώρα στο διατάφτα, στο Μαρούλι, η πόρτα ήταν κλειστή. Έτσι, η πόρτα ήταν κλειστή. Όταν είπαμε δηλαδή ότι ξέρεις κάτι, εμείς θέλουμε αυτή τη στιγμή χι ποσό για να προχωρήσουμε κάποιο πράγμα, σε αυτούς που μας είπαν ότι θέλετε είμαι εγώ εδώ, οι πόρτες ήταν κλειστές. Και αυτή τη στιγμή η προοδευτική δεν έχει ανάγκη από ανθρώπους που να αφενιστάζουν, έχει ανάγκη από ανθρώπους να υλοποιήσουν. Παικτικός, αν θέλεις, υλικός, αν θέλεις. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να ξέρει ο κόσμος της προοδευτικής ότι ακόμα και στο γήπεδο, εκεί που μεγαλώσαν οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας που παίξανε μπάλα, το μοιραζόμαστε με άλλα σωματεία του Πειραιά. Εντάξει, ούτε δηλαδή το κεκτημένο μας, το γήπεδο μας δεν το έχουμε. Και όλοι αυτοί οι οποίοι έρχονται και τρέχουν και λένε ότι κάνω προπόνηση εγώ τώρα, κάνεις προπόνηση εσύ τώρα και όλα αυτά, είναι και αυτοί λέει προοδευτικάνοι. Λέει ότι είναι προοδευτικάνοι. Λένε ότι είναι προοδευτικάνοι. Δεν λέμε τους προοδευτικάνους. Εμείς θέλουμε προοδευτικάνους πραγματικούς, οι οποίοι να έχουν την προοδευτική και μόνο την προοδευτική στο μυαλό τους. Διοικητικός και από όποια άλλη θέση είναι. Και πάνω απ' όλα για να συμπληρώσω. Ειδικά στον τον Ελτασίγμα με πρωτεργάτη τον Νίκο τον Κατσίγια, τον πρόεδρο, το οποίο είναι ένα παιδί το οποίο δέχεται ανά πάσα στιγμή και τη βοήθεια και τη γνώμη δεν τίποτα ανθρώπου που σκέφτεται σοβαρά και σωστά για την προοδευτική. Το ξαναλέω και το πιστεύω ακράδαντα ότι εάν καταφέρουμε φέτος και βγάλουμε την ομάδα, του χρόνου σίγουρα, στο ξαναλέω, θα βοηθήσουν 2-3 άνθρωποι την προσπάθειά μας, γιατί βλέπουν και τον αγώνα μας και πιστεύω ακράδαντα ότι και οικονομικά θα βοηθήσουν την ομάδα. Αλλά όχι για προσωπικό συμφέρον, στο ξαναλέω.
Όπως είναι αυτή τη στιγμή ο πρόεδρος και από πίσω του εμείς. Ο Σταμάτης, ο Βουδαμής, εγώ, όλα τα παιδιά του ΔΣ. Έτσι πιστεύω. Θα ήθελα να κάνω έτσι μια κέρια ερώτηση, η οποία έχει μείνει, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο αναπάντητη εδώ και πάρα πολύ καιρό. Η ομάδα εδώ και 2 χρόνια, 3 χρόνια πασχίζει να μπορέσει να ξαναβρει την έγκλη της, τον δρόμο της, να πάει εκεί που της αξίζει. Γιατί δεν της αξίζει σίγουρα να είναι σε αυτήν την κατάσταση που βρίσκεται. Υπήρξαν κάποιες διοικήσεις τα προηγούμενα χρόνια. Πιστεύετε ότι υπάρχει κάποιο μερίδιο ευθύνης και σε αυτούς, γιατί, δηλαδή να σου το πω με λίγα λόγια, έχουν ακουστεί πάρα πολλά για τις προηγούμενες διοικήσεις, για επιχειρηματίες, για εφοπλιστές, για προσωπικά συμφέροντα, για οτιδήποτε. Πιστεύετε ότι αυτά έβλαψαν την προοδευτική, δηλαδή έχασε πολύτιμο χρόνο όσον αφορά για τον αγώνα που γίνεται αυτή τη στιγμή? Δηλαδή δεν θα μπορούσε αυτή η διοίκηση που είναι τώρα να ήταν από την αρχή, να το πούμε και έτσι? Είναι ένα ερώτημα το οποίο δεν έχει απαντηθεί και επειδή διορωτάτε πολύ έτσι, στην πλατεία, να το πούμε εισαγωγικά ή στο καφενείο, θα ήθελα έτσι μια γνώμη δικιά σας. Γίνανε δηλαδή λάθη και από τους προηγούμενους διοικήσεις οι οποίοι εμφανιστήκαν υποτίθεται για να βοηθήσουν την ομάδα. Και όμως παραλίγο, το πιστεύω αυτό που το λέω και δεν μπορεί να μην διάλυσει κανένας, παραλίγο να βρούμε ακόμα και τα πιο χειρότερα. Τι διάλυση? Να σου απαντήσω εγώ. Να απαντήσω. Άκου να δεις. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Χωρίς να θέλουμε να μειώσουμε κανέναν και χωρίς να παίρνουμε δόξα και αξία. Ο Παναγιώτης ο Μπαταγιάννης, ο οποίος ανέλαβε αυτό το μεγάλο δύσκολο έργο όταν έπεσε η ομάδα στη Δελτά Εθνική, σίγουρα είναι από τους πιο παλιούς προευτικάνους, είναι τους άρρωστους προευτικάνους και έχει διαθέσει και λεφτά στην ομάδα. Η αλήθεια είναι αυτή. Αλλά σε μια ομάδα, όπως είναι προευτική, το είπα και πριν, είναι το πώς θα διαθέσεις τα λεφτά και πώς θα λειτουργήσεις. Στην προοδευτική δεν λειτουργήσε καλά διοικητικά η ομάδα. Γι' αυτό κιόλας δεν πήγε και καλά. Εμείς έχουμε ένα προνόμιο, ότι εμείς διοικούμε καλά την ομάδα. Γι' αυτό ας το καταλάβει όλος ο φιλάθλος κόσμος της προοδευτικής. Και ξέρετε γιατί διοικούμε καλά την ομάδα? Γιατί είμαστε από τον παλμό της εξέδρας στον παλμό των αποδυτηρίων της διοίκησης. Είναι μεγάλο πράγμα. Και είμαστε 2-3 άτομα, τα οποία 4 άτομα, δηλαδή όπως το Σταμάτης, εγώ, ο πρόεδρος, ο Σταμάτης, ο Βουρδαμής, που έχουμε ένα πρώτο λόγο για τη διακυβέρνηση της ομάδας και το τι γίνεται, τα οποία τα βρίσκουμε αυτομάτως και βάζουμε κάτω τις απόψεις μας και τις γνώμες μας και προχωράει η ομάδα. Ο Παναγιώτης ο Μπαταγιάννης, αν και ήθελε πάρα πολλά να προσφέρει, πιστεύω ότι δεν λειτουργήσε διοικητικά καλά η ομάδα. Γι' αυτό και όλα σε μερικές ίσως να μην είχε πλαισιώσει και το ανάλογο team. Έτσι. Ίσως να μην είχε πλαισιώσει και το ανάλογο team. Δεν θέλω να δίνουμε κατηγορίες. Είπα για τον Παναγιώτη τον Μπαταγιάννη. Μια ερώτηση η οποία είναι αναπάτητη, είναι και πάρα πολύ σοβαρή. Εγώ έχω να σου δώσω την απάντηση μέσα από λόγια του Κωστόγιαννη. Ποιος ήταν, αν θυμίστε, πέρυσι πρόεδρος Προευτικής. Πέρασε και δεν ακούγησε. Όχι. Πέρυσι μέχρι το Γενάρη Συγγνώμη. Είπες πέρασε και δεν ακούμπησε, δεν έτσι. Δεν ακούστηκε. Οι άνθρωποι αυτοί δεν ήταν προοδευτικοί. Οι άνθρωποι αυτοί, οποιοσδήποτε από τους λεφτάδες και τους εφοπλιστές που λένε για να περάσει το χώρο του ποδοσφαίρου, νομίζω θέλει την προσωπική του προβολή. Θέλει και τους κατάλληλους ανθρώπους για να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί να σταθούν και να προχωρήσουν. Μήπως όμως δεν τους στήριξε κανένας αυτούς τους ανθρώπους σωστά και φύγανε? Γιατί άλλα περιμέναν και άλλα ήταν. Γι' αυτό σου λέω ότι σε μια ομάδα πάνω απ' όλα είναι η λειτουργικότητά της. Και πώς, να πω παράδειγμα, ο Νίκος ο Κατσίκανης ήρθε πρόεδρος. Το βλέπεις όμως μέσα στη νύχτη τύπα, σου λέει πόσο ωραία λειτουργούμε την ομάδα. Ο άνθρωπος δεν είδε και από είδε και τα παράτησε μέσα σε 2 μήνες. Αυτοί οι άνθρωποι που μου λες τώρα, σε 2 μήνες τα παρατήσανε. Και ψάχνουμε να τους βρούμε. Είναι έτσι, δεν είναι? Γιατί ο λόγος είναι αυτό που θέλω να πω εγώ. Μέχρι το Γενάρη ξοδέψανε οι κύριοι αυτοί 480.000. Αυτή η διοίκηση μέχρι το Γενάρη έχει δαπανίσει τα μισά λεφτά. Αυτό το λέω γιατί είχα πρόσφατα μία συνάντηση μαζί του
Και με ρώτησε γιατί εγώ 400 και εσύ 200. Και εγώ του απάντησα γιατί. Έτσι. Γιατί εδώ είμαστε μια ομάδα η οποία γνωρίζει κάποια πράγματα. Άλλος από το ποδόσφαιρο, άλλος το πώς μπορεί να διοικήσεις μια ομάδα διοικητικά. Και έχουμε κάνει ένα σύνολο και λειτουργούμε συνολικά και όχι ατομικά. Εντάξει. Είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Γιατί έχει φάνηκε δηλαδή στα αποτελέσματα. Ότι μάλλον δεν λειτουργήσε συλλογικά ποτέ. Ποτέ. Και να σου πω και κάτι. Θύμισε μου, γιατί είσαστε και εσείς πάλι και οι προοδευτικάνοι, από τα γενεφάσκια σας που λέμε. Πότε άλλη χρονιά η προοδευτική ήταν τόσο δεμένη. Διοίκηση, ποδοσφαιριστές και ο κόσμος. Γιατί φέτος βλέπεις. Το τρίπτυχο αυτό κερδίζει στο ποδόσφαιρο. Να το ξέρεις αυτό. Αν υπάρχουν φιλονικίες, αδικίες κτλ. Και μουρμούρες μεταξύ κόσμου, διοίκησης και ποδοσφαιριστών, δεν πάει γιατί γίνει τίποτα. Μόνο αυτό το τρίπτυχο κερδίζει το ποδόσφαιρο. Ποδοσφαιριστές, διοίκηση και κόσμος. Έχει μεγάλη έννοια ο κόσμος. Εάν δεν στηρίξει ο κόσμος όπως στηρίζει τώρα την ομάδα, μην νομίζω ότι κι εμείς θα είχαμε καταφέρει να είμαστε εκεί που είναι αυτή τη στιγμή τώρα η ομάδα με τα όνειρά μας. Πάντα χρειάζεται ο κόσμος από πίσω. Και η μεγαλύτερη δύναμη της προοδευτικής αυτή τη στιγμή από πίσω από εμάς είναι ο κόσμος. Εμείς μπορούμε να φέρνουμε στον καθρέφτη διοικητικά, αλλά από πίσω αξίζουν είναι ο κόσμος. Μάλιστα. Και θα ήθελα να μας πείτε και ένα μήνυμα, να δώσετε στον κόσμο ένα μήνυμα για τη συνέχεια. Το δικό μου το μήνυμα είναι ο κόσμος να ξέρει ξεκάθαρα ότι όσο αγαπάει όλος ο κόσμος την προοδευτική και αυτή τη φανέλα, τόσο το ίδιο να αγαπάμε και εμείς. Και θα κάνουμε τα πάντα και κάνουμε τα πάντα για να βγάλουμε από αυτόν τον Γολγοθά το τέλμα που βρίσκεται αυτή η ομάδα. Και πιστεύω ότι θα δικαιωθεί ο κόπος μας και ο αγώνας μας όλων. Κύριε Σταμάτη. Ευχή δική μου είναι το Μάιο να ψήνουμε αρνιά, πράγμα το οποίο το έχουμε να το κάνουμε πολύ καιρό και θέλω να πιστεύω ότι θα τα ψήσουμε. Από το στόμα και στο Θεό καθή. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω, δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Δεν ξέρω εσείς αν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Εγώ από μεριά του θέλω να προσθέσω και να πω στον κόσμο της προοδευτικής ότι καλώς ή κακώς πρέπει να αντιμετωπίζουμε τα πράγματα με την πραγματικότητα όπως είναι. Εμείς στο πίσω μέρος του μυαλού μας όλοι έχουμε την μεγάλη προοδευτική των παιχτών που ανέφερε ο Μάνος και νεωτέρων που βρήκα και εγώ μέσα στο γήπεδο παίζοντας μπάλα. Δυστυχώς το σήμερα έφερε την προοδευτική στην τρίτη εθνική. Θα πρέπει να ισορροπήσουμε όλοι μαζί στο μυαλό μας την πραγματικότητα και να μην φορτώνουμε την ομάδα με άγχος, γιατί ξέρεις το άγχος είναι το χειρότερο πράγμα το οποίο μπορεί να υπάρχει, ειδικά στο ποδόσφαιρο. Πρέπει να υποστηρίζουμε τους παίκτες μας. Θέλω να πιστεύω ότι είναι καλά παιδιά τα οποία δεν θα πω είναι κοντευτικάνοι, αγαπάνε την ομάδα την οποία τρώνε ψωμί, γιατί κακά τα ψέματα όλα γίνονται και για το χρήμα. Έτσι. Από εκεί και πέρα ο κόσμος της προοδευτικής ας βοηθήσει αυτό το έργο όσο μπορεί και το αποτέλεσμα μέσα από το τρίπτυχο αυτό το οποίο ανέφερε ο Μάνος είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο για μένα. Και υπάρχουν και ένα-δύο πράγματα τα οποία ο φίλος κόσμος μπορεί να μην τα λάβει υπόψη του, αλλά πιστεύω ότι από την πλευρά του μπορεί να βοηθήσει ενεργά, όπως παράδειγμα αυτά που θα αναφέρω. Δηλαδή, παράδειγμα, άμα μια ομάδα κάνει μια καλή φοροσπερίδα όπως έχουμε στις 29 του μηνός, θα είναι μεγάλο βοήθημα για την διοίκηση να τα παίξει. Σχεδόν 29 του μηνός να έχουμε Εάν παράδειγμα βοηθήσει στην πώληση του ημερολογίου, βοηθήσει σε μια ταχυοφόρο που έχουμε βάλει ένα αυτοκίνητο, όλα αυτά είναι ένα λιθαράκι. Ο καθένας βοηθάει. Και με τα 5 ευρώ και με τα 10 ευρώ όλα αυτά είναι ευπρόσδεκτα. Να ξέρεις ότι ένας τείχος χτίζεται τούμπλο. Θα να σου πω. Όλα μην νομίζεις.
Βοηθάνε. Θα ήθελα τώρα για να κλείσουμε και αυτή την ωραία συνέντευξη και πρώτα απ' όλα εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο που μου διαθέσατε. Εμείς μας διαθέσατε, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή δεν αντιπροσωπεύω τον εαυτό μου, αντιπροσωπεύω κάποιους, όλους τους φιλάθλους φαντάζομαι που θέλουν να μάθουν. Εμείς ευχαριστούμε που μας έδωσες τη δυνατότητα μέσα από αυτή την ώρα την οποία μας διέθεσες να πούμε 5 πράγματα στον κόσμο της εκπαιδευτικής, τον οποίο και εμείς είμαστε παιδιά του και θα παραμείνουμε παιδιά του. Και πίστεψε με, δακρύζω μόνο και μόνο ότι θα ανεβεί η ομάδα έχοντας εμένα σε διοίκηση. Είναι μεγάλο λόγο. Θα ήθελα τώρα έτσι λίγο να κάνουμε ένα μικρό κουιζάκι έτσι για να έτσι κάπως να σας ρωτήσω. Θέλω να μου πείτε έτσι με 2 λέξεις θα σας αναφέρω επιγραμματικά κάποια ονόματα. Και θα ήθελα 2 λέξεις από τον καθένα σας. Έτσι, για να κλείσουμε ωραία. Στέλιος Μολιατζής, άποψή σας. Ο Στελάρας. Τρομερός παίχτης, εξελισσόμενος προπονητής. Η άποψή σας. Ο Στέλιος Μολιατζής, κατά τα ψέματα, είναι μια από τις μεγάλες ιστορίες προεκτικής. Παιχτικά ήταν κάτι το εξαιρετικό. Το μικρό παιδί από την Δόξα Πειραιά, θυμάμαι εγώ πώς το θυμάμαι, που τον πήραμε, 16 χρονών. Έχει βοηθήσει αμέριστα στη διαδρομή αυτή της θητείας του ποδοσφαιρικής στην προεκτική. Και πιστεύω στα προσόντα του ότι έτσι μπορεί να γίνει και σαν προπονητής. Άγγελος Πυρέλης. Η άποψή σας. Πρώην προπονητής της προοδευτικής, επαναλαμβάνω. Πιστεύω ότι βοήθησε αρκετά. Κοίταξε, ο Άγγελος είναι ένα παιδί το οποίο προέρχεται ποδοσφαιρικά από την προοδευτική, έχει μεγαλώσει στις γειτονιές μας. Ένας ήρεμος χαρακτήρας. Έκατσε στον πάγκο της προοδευτικής σε αρκετούς αγώνες. Έφερε πολύ καλά αποτελέσματα. Ξέρεις όμως κάτι, όπως προηγουμένως με ρώτησες για τους ανθρώπους που διοικούν αυτή τη στιγμή την ομάδα, είμαστε υποχρεωμένοι να πρωταγωνιστούμε. Η καρέκλα του προπονητή της προοδευτικής θέλει και κάποια ένσημα. Ένσημα εννοώ προπονητικά. Τα οποία ο Άγγελος δεν είχε, έτσι, και απόφαση όλης της διοίκησης ήταν η διακοπή της συνεργασίας. Για τον αρχηγό, τον κύριο Προβατά, και υπονομαζόμενος και Χαϊλάντερ, αν δεν το ξέρετε τώρα στην Κυρκίδα. Κοίταξε, ο Γιώργος είναι ένα παιδί πανελλήνια γνωστό για την ποδοσφαιρική του αξία. Θεωρώ ότι είναι τιμή του Γιώργου που παίζει στην προοδευτική, αλλά και της προοδευτικής που έχει ένα παιδί σαν τον Γιώργο. Εγώ θα πω κάτι για τον Προβατά. Επειδή προσωπικά εγώ ήμουν υπεύθυνος που είναι αυτή η μεταγραφή, θα σε επαφή μαζί του και μου έχει πάρα πολλές άλλες προτάσεις. Θα σας πω μόνο μια κουβέντα που μου είπε όταν τον έψανα στην ομάδα και όταν το συζητήσαμε. Μου είπε ότι Μάνο, άκου να δεις, μου δίνετε πάρα πολύ λίγα λεφτά από τις ομάδες τις άλλες, αλλά εγώ θέλω να έρθω στην προοδευτική, γιατί από τότε που έπαιζα αντίπαλος είχα το δέος για τη φανέλα αυτή και για τον κόσμο της. Και εκεί φτάνουμε και στο τέλος. Ο κόσμος της προοδευτικής. Ένα σχόλιο. Ο κόσμος της προοδευτικής, για να μιλήσω εγώ πρώτος, είναι ένας κοιμόμενος γίγαντας. Τι εννοώ. Εάν η ομάδα βγει από τη Δέλτα Εθνική στη Γάμα, πιστεύω θα ξαναγίνει πάλι αυτό το διαχώριο εδώ πέρα, 5.000 μέσα στο γήπεδο και 1.500 απ' έξω. Κύριε Σταμάτη. Ξέρεις κάτι. Δυστυχώς, τώρα που αναμειχθήκαμε με τα διοικητικά της προοδευτικής, μας έχει φέρει η μοίρα έτσι ώστε να παίζουμε με κάποιες ομάδες που πριν ούτε καν τις βλέπαμε. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα
από την ιδιότητά μου ως αντιπροέδρου της Προεδρικής να φιλοξενούμε παράγοντες των αντιπάλων ομάδων. Όταν έρχονται και βλέπουν τον κόσμο της Προεδρικής, αυτόν τον κόσμο που έρχεται τώρα, και λένε ρε εσύ, τι κόσμο μαζεύετε. Τι να τους πω εγώ ρε εσύ, φίλε, ότι ό,τι βλέπεις εδώ πέρα να πούμε κάποτε ήταν γεμάτο και κρεμόντουσαν τα κάγκελα και πηγαίναμε το Σαββάτο να δούμε εισιτήρια και δεν υπήρχε. Τα λένε άλλες φωτογραφίες έγχρωμες, όχι ασπρόμαυρες. Γιατί κάποιοι νομίζουν ότι η Προεδρική έχει μόνο ασπρόμαυρες φωτογραφίες. Δυστυχώς έχει και έγχρωμες. Αυτό μπορούμε να το εξακριβώσουμε και εμείς που ασχολούμαστε με τα φωτογραφικά υλικά, τα οποία έχουμε πάρα πολλές τις φωτογραφίες. Τι να πω για τον κόσμο της Προεδρικής. Ο κόσμος της Προεδρικής είναι το Α και το Ω. Το Α και το Ω. Καταρχήν αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει έδρα που η ομάδα παιχτικά να έχει σταθεί ότι πέσει εκτός έδρας. Όπου και να πάμε το έχουμε κάνει έδρα. Όπου και να πάμε. Και σε αυτό μεγάλη συμβολή έχει και η διοίκηση. Έτσι, με την παραχώρηση δωρεάν πούλμαν και δωρεάν εισιτηρίων για την μετακίνηση του κόσμου εκείνου όμως, του οποίου θέλει να έρθει κοντά στην ομάδα μας, Μιχάλη, θέλω να το τονίσω, να φωνάξει, να συμπερασταθεί, αλλά να μην δημιουργήσει πρόβλημα στην ομάδα. Γιατί, κακά τα ψέματα, έχουν συμβεί 2-3 μεμονωμένα περιστατικά που η ομάδα τα πληρώνει και θα τα πληρώσει. Με βουκάλια, πέτρες, ξέρω εγώ, μικροαντικείμενα προς διαιτητές και παίκτες των αντιπάλων ομάδων. Ναι, είμαστε υπέρ της Προεδρικής, το φωνάζουμε. Ναι. Αλλά ένας αθλητικός δικαστής που θα πάει μια φορά, τώρα πρόσφατα ξέρεις τι γύρισε και μου είπε, ήταν για την υπόθεση του Μαρκό με τον αναπτήρα που είχε φάει ένας επόπτης. Το επόμενο δικαστήριο που μεσολαβήσαν οι γιορτές, θα γίνει τώρα, μου λέει το επόμενο δικαστήριο, ξέρεις ποιο είναι. Του λέω ποιο. Μου λέει το 4-0, μου λέει με τον. Πώς το λένε, με τον Ακράτη. Με τον Αΐτο Σπατών. Εκεί μου λέει τι έχεις να πεις. Εκεί κερδίσατε και είστε απολογούμενοι για αντικείμενα. Τι να πάω εγώ να του πω, για πες. Ότι δεν έφαγε μπουκάλι και έφαγε περιστέρι. Γιατί κάτι τέτοια λέμε. Ότι ξέρεις κάτι. Έφυγε ένα κουκουνάρι και έπεσε από το δέντρο και πήγε στο υπόπτη το πώς το λένε. Μα δεν στέκουν αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό ο κόσμος της Προεδρικής, έτσι, θα πρέπει κάπου από μέσα του να συγκρατείται για αυτά τα φαινόμενα. Τα οποία απλά σίγουρα, η πρώτη πλάνη. Πάνω απ' όλα και ο κόσμος καταλαβαίνει ότι η προσπάθειά μας είναι μεγάλη και αν και αυτό συμπεριφερθεί σωστά κτλ., σίγουρα θα τα καταφέρουμε. Γιατί αυτά τα λεφτά τα οποία θα δώσουμε από εκεί, κάπου θα λείψουν μέσα στην Προεδρική. Γιατί αυτά είναι χιλιάρια και διχίλιαρα. Εγώ δεν ήθελα να σιγουράσω με άλλες ερωτήσεις, αν και υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Θα ήθελα απλά τώρα ένα τελευταίο σχόλιο όσον αφορά για τον τωρινό πρόεδρο της ομάδας, του συλλόγου μάλλον, που προοδευτική νεολαία, γιατί για αυτό μιλάμε, δεν είναι μόνο ποδόσφαιρο η προοδευτική, αυτό που καταλαβαίνω. Σίγουρα. Και πάση με την νεολαία, από το πιο πιτσιρίκι μέχρι και τον επαγγελματία που διαθέτει. Θα ήθελα ένα σχόλιο για τον κύριο Κατσίγια, τον πρόεδρο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στον τιμόνι. Και που τον πλαισιώνεται και όλοι οι υπόλοιποι. Και βασικά από ό,τι έχω καταλάβει, δεν τον πλαισιώνεται, είσαστε όλοι μια ομάδα, δεν ξεχωρίζετε ουσιαστικά ένα από τον άλλο. Αυτό έχω καταλάβει. Ότι λειτουργείτε συλλογικά σαν ομάδα. Και όχι σαν πυραμίδα. Εκτός του ότι είναι ένας πάρα πολύ εξαίρετος επιχειρηματίας και εξαίρετος άνθρωπος ο Νίκος ο Κατσιγιάννης. Γι' αυτό κιόλας εμείς τον αγαπήσαμε και τον βάλαμε μέσα στην οικογένεια της Προεδρικής και ηγείται αυτή τη στιγμή σε αυτές τις προσπάθειες. Ένα από τα μεγάλα του προσόν είναι ότι συζητάει τα πάντα, δεν λαμβάνει αποφάσεις μόνος του, γιατί όπως και να το κάνουμε είναι και νέος σαν παράγοντας, δεν έχει ξανασχοληθεί παραγωγικά με άλλη ομάδα και πιστεύω ότι κάνει και κινείται όπως ακριβώς το καλύτερο πράγμα για ένα παράγοντα ο οποίος θα ηγηθεί της Προεδρικής Αθήνας.
Ο Νίκος είναι ένα παλικάρι το οποίο είναι τρομερά δεκτικό παιδί. Θα κάτσει να μιλήσει και να συζητήσει με όλο τον κόσμο, ανεξάρτητα το κοινωνικό ή οικονομικό υπόβαθρο του καθενός. Το βλέπει και ο κόσμος της προοδευτικής, ότι θα κάτσει να του συζητήσει, να ακούσει το πρόβλημά του, το τι είδε, το τι ένα, το τι άλλο. Προέρχεται από μια περιοχή που δεν είναι στην ακτίνα των προοδευτικάνων, αλλά εάν κανένας του κολλήσει μια κάμερα την ώρα του αγώνα επάνω του, θα δει ότι πρόκειται για έναν άρρωστο, πραγματικά άρρωστο προοδευτικά. Ο Νίκος επίσης έχει και ένα καλό επιπλέον από αυτά τα οποία ανέφερε ο φίλος μου ο Μάνος εδώ πέρα, ότι είναι παιδί που ό,τι πει το κάνει. Είναι τρομερά πεισματάρης, έχει βάλει στοίχημα με τον εαυτό του για αυτήν την ομάδα και δεν θέλει να γελάσει κανέναν. Αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτούς που αυτή τη στιγμή φοράνε τη φανέλα της προοδευτικής. Γιατί ξέρεις, κατά καιρούς στο ποδόσφαιρο κλείνουν συμβόλαια 30-20 κύψη ευρώ ετήσια και δεν παίρνουν μία. Εμείς, ό,τι μέχρι σήμερα έχουμε πει, το έχουμε εφαρμόσει και μέχρι την τελευταία στιγμή εμείς θα πληρώσουμε όλους τους παίκτες. Εντάξει, ο Νίκος εγγυείται αυτής της προσπάθειας και μέχρι τώρα το έχει αποδείξει και στο μέλλον, πίστεψέ με. Θα διαψεύσουμε πολλές κασάνδρες τις οποίες έχουμε κακά τα ψέματα μέσα στην προοδευτική, γιατί και εγώ παιδί εδώ της γειτονιάς είμαι, της πλατείας, και ακούω το ότι αυτή η διοίκηση δεν θα τα καταφέρει, δεν θα τα καταφέρει, δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει, δεν. Σε πληροφορώ ότι αυτή τη στιγμή η μόνη ομάδα στην κατηγορία που θα κάνει μεταγραφές και δεν χρωστάει είναι η προοδευτική και δεν χρωστάει. Ακόμα για ομάδες πολύ μεγαλύτερο budget από εμάς χρωστάνε, εντάξει, και οι μεταγραφές ούτε να ακούνε, δεν θέλουν. Ούτε να ακούνε. Αυτό το έχουμε καταλάβει από τα δημοσίευματα που υπάρχουν και στο ίντερνετ και στις εφημερίδες. Αλλά δεν μας νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι, μας νοιάζει τι κάνουν. Το σπίτι μας, βέβαια, το σπίτι μας. Το σπίτι μας. Λοιπόν, και μένουμε εδώ, στο σπίτι μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που μας διαθέσατε. Ελπίζουμε και εμείς από τη μεριά μας να προσπαθήσουμε να το συνεχίσουμε αυτό και με άλλα στελέχη της διοίκησης και με παλέμαχους ποδοσφαιριστές και από το μπάσκετ θα θέλαμε και από το βόλεϊ. Θα θέλαμε να βοηθήσετε και σε αυτή την προσπάθεια. Βέβαια, γιατί αυτή η κίνηση είναι πάρα πολύ καλή και σίγουρα για να μαθαίνει και ο φιλάθλος κόσμος της προοδευτικής. Τα επίσημα χείλη της διοίκησης, όταν ακούει δύο πράγματα, είναι πολύ διαφορετικά εάν θα τα ακούσει στην πλατεία ή στον δρόμο. Ακριβώς γι' αυτό και έγινε και αυτή η συνέντευξη. Γιατί υπήρχαν πάρα πολλά ερωτήματα τα οποία ποτέ δεν απαντηθήκαν από άλλες διοικήσεις και που αυτή η διοίκηση άρχισε να τα απαντήσει επιτέλους. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ για την προσπάθειά σας. Μας τώρα προοδευτικά. Γιατί και εσείς συνεισφέρετε σε αυτόν τον αγώνα που είπα, το συλλογικό της ομάδας. Οπότε τα υπόλοιπα στο γήπεδο. Προοδευτικάνοι όμως, για να κλείσουμε και να μην αφήσουμε υπονοούμενο, ήταν και αυτοί που είχαν τα σκύπτρα πριν από εμάς. Συμφωνείς? Εγώ το είπα αυτό, αλλά είναι ο καθένας πώς το βλέπει. Ο καθένας θα βγάλει τη δικά του συμπέρασματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.